Ενώ οι αντίπαλοι μας έλεγαν ότι η νίκη του ΣΥΡΙΖΑ θα είναι μια καταστροφή και την άλλη μέρα δεν θα υπάρχουν χρήματα στα ATM των τραπεζών, δεν θα υπάρχει χαρτί υγείας στα σούπερ μάρκετ, θα αδειάσουν τα ράφια, θα ανοίξει ο ουρανός και θα τρέχει φωτιά από πάνω και θα καούν όλοι οι αμαρτωλοί. Τίποτα από αυτά δεν συνέβη. Η Δευτέρα ήταν μια ηλιόλουστη μέρα στην Ελλάδα. Έχει δημιουργηθεί μια ελπίδα ότι τα πράγματα μπορούν να αλλάξουν προς το καλύτερο και κυρίως ότι μπορεί να σταματήσει μια καταστροφική κατηφόρα, ένας καταστροφικός κατήφορος, ο οποίος έχει δημιουργήσει τρομερά προβλήματα στην Ελλάδα. 25% ύφεση, πάνω από 25% επίσημη ανεργία, ανεργία στους νέους πάνω από 50%, ένα δημόσιο χρέος 177% του ΑΕΠ, όταν πριν μπούμε στο μνημόνιο ήταν 125% του ΑΕΠ, 200.000 νέα παιδιά, κορίτσια και αγόρια, τα καλύτερα μυαλά της χώρας, έχουν ξενιτευτεί, έχουν πάει στο εξωτερικό για να βρουν δουλειά. Η ελπίδα όμως είναι ότι τα πράγματα μπορούν να αλλάξουν όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε όλη την Ευρώπη. Χθες, ένας οδηγός εδώ στις Βρυξέλλες, που με μετέφερε για να πάω στο σπίτι, να κοιμηθώ επιτέλους μετά από πολλές μέρες, 5-6 ώρες, μου είπε: ακούμε για τη νίκη στην Ελλάδα, πιστεύουμε ότι θα αλλάξουν τα πράγματα και αρκετοί λένε ότι αυτό μπορεί να είναι ένα παράθυρο για να αλλάξουν τα πράγματα και σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Γι' αυτό νομίζω ότι αυτό που πρέπει να υπογραμμίσουμε είναι ότι αυτό που συνέβη στην Ελλάδα είναι μια νίκη της δημοκρατίας και μια μεγάλη ήττα αυτής της άγριας μονόπλευρης λιτότητας, αυτής της λογικής της τιμωρίας, ότι οι Νότιοι έφτεξαν και πρέπει να τιμωρηθούν. Και αυτή η ελπίδα πατάει και σε πραγματικά στοιχεία. Στα χρόνια από το 9 μέχρι και σήμερα, οι επενδύσεις στην Ευρωζώνη μειώθηκαν 15%, αυξήθηκε η φτώχεια, αυξήθηκε η ανεργία, αυξήθηκε το δημόσιο χρέος στην Ευρωζώνη από 60% στο 95%. Η ίδια η Ευρωζώνη αντιμετωπίζει τον κίνδυνο του αποπληθωρισμού, μιας νέας ύφεσης. Ακόμη και η ισχυρή γερμανική οικονομία αντιμετωπίζει προβλήματα, γιατί όταν καταραίει ο Νότος, όταν το χρέος της Ιταλίας είναι πάνω από 140% του ΑΕΠ, όταν υπάρχει αυτή η ανεργία και αυτή η φτώχεια στην Ισπανία, όταν οι Νότιοι, οι χώρες της περιφέρειας, μαζί και οι Ιρλανδοί νιώθουν ότι είναι απικίες χρέους της κυβέρνησης του Βερολίνου, αυτό δεν είναι η Ευρώπη που θέλουν οι Ευρωπαίοι πολίτες. Και αυτή είναι η ευκαιρία μας. Αντιμετωπίσαμε μεγάλο πόλεμο, όσοι ήρθατε στην Ελλάδα, το ζήσατε. Πρώτον, αυτή η εκστρατεία φόβου και δεύτερον, εκλογές όπου τα τηλεοπτικά κανάλια, τα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης ήταν εναντίον του ΣΥΡΙΖΑ, αν όχι 100%, 95% για να είμαι δίκαιος. Τρομερή προπαγάνδα εναντίον του ΣΥΡΙΖΑ. Μία πρώτη αλλαγή που ζούμε αυτές τις μέρες, μαζί στις πολλές, είναι ότι τώρα έχουμε κανάλια που κάνουν κριτική στην κυβέρνηση. Όχι γιατί άλλαξε η στάση των καναλιών και είναι πιο ανεξάρτητα δημοσιογραφικά, αλλά γιατί οι Έλληνες άλλαξαν την κυβέρνηση και οι ολιγάρχες που κατέχουν τα μεγάλα τηλεοπτικά κανάλια χωρίς να έχουν πληρώσει 1 ευρώ επί 25 χρόνια, χωρίς να έχουν μετάσχει σε κανένα διαγωνισμό, κατέχουν δημόσιες τηλεοπτικές συχνότητες, ανησυχούν ότι θα εφαρμόσουμε την νομιμότητα όπως ισχύει σε όλες τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες και στην περίπτωση των τηλεοπτικών συχνοτήτων. Λίγο πριν συνεδρίασε
η κυβέρνηση, το κυβερνητικό συμβούλιο. Έχουμε μια κυβέρνηση μικρότερη σε μέγεθος, με 10 υπουργεία, και οι βασικές κατευθύνσεις που έδωσε ο Πρωθυπουργός, ο Αλέξης Τσίπρας, είναι ότι επιδιώκουμε πρώτον να τερματιστεί η λιτότητα, να πετύχουμε μια νέα συμφωνία με τους εταίρους μας στην Ευρώπη, ότι διεκδικούμε ένα βιώσιμο χρέος και προτείνουμε μια ευρωπαϊκή διάσκεψη για το χρέος, και θέλουμε η ελληνική κυβέρνηση να βρει στηρίγματα για μια στροφή από την μονόπλευρη λιτότητα προς την ανάπτυξη και από την διαρκή αύξηση των ανισοτήτων, που είναι κανόνα σε όλη την Ευρώπη, σε μια ενίσχυση πολιτικών συνοχής. Ενίσχυση της απασχόλησης, μείωση της ανεργίας, ενίσχυση του κοινωνικού κράτους, δίκαιη κατανομή των βαρών, χωρίς αυτή την κραυγαλαία φορολογική απάτη και φοροδιαφυγή υπέρ των ισχυρών. Αυτή είναι η στόχη μας. Ο στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε μια, όχι κοινοβουλευτική πλειοψηφία, αλλά μια λαϊκή, μια κοινωνική πλειοψηφία γύρω από αυτούς τους στόχους και να αλλάξουμε εποχή.